Απόστολος Τσουρέλας, ο πρώην διεθνής ποδοσφαιριστής του Δικεφάλου του Βορρά, ο οποίος έχει τη γνώμη της άποψης και δεν. Και είναι από αυτούς, και το λέω ευθέως και ομά, που δεν γλύφει για να πάρει καμιά θέση στον ΠΑΟΚ, δεν τον ενδιαφέρει κιόλας. Ίσως καλύτερα θα μας τα πει για το τι βλέπει ο ίδιος αυτή τη στιγμή, κάνοντας και πολλές φορές αυστηρή κριτική ή και ενδεχομένως αβαντάροντας κάποιες καλές καταστάσεις, εφόσον υπάρχουν αυτές τις καλές καταστάσεις. Καλησπέρα κύριε Τσουρέλα. Καλησπέρα κύριε Πετρουλάκη, καλησπέρα στις ακροάτριες και στους ακροατές σας. Τώρα υπάρχουν οι καλές καταστάσεις ή μόνο στραβά πρέπει να λέμε, για πείτε μου εσείς. Καλές καταστάσεις υπάρχουν πάντα στον ΠΑΟΚ. Αυτή. Πάντα. Και αισιόδοξες καταστάσεις και αισιόδοξα μηνύματα υπάρχουν. Μάλιστα. Βέβαια, νομίζω ότι τώρα αυτή τη στιγμή οι θεαματικές αλλαγές που όλοι περιμένουμε για να ευοδοθούν αυτά τα μηνύματα και να βγουν, δεν μπορούν να γίνουν αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή τώρα. Ναι. Με το τέλος του πρωταθλήματος. Είμαστε ακριβώς σε αναμονή. Μάλιστα. Είναι ώρες περισυλλογής και ώρες αυτοκριτικής, ειδικά μέσα στο ποδοσφαιρικό τμήμα. Ναι. Η οικογένεια Σαββίδη σίγουρα έχει πάρει τα μηνύματα. Σίγουρα έχει αποφασίσει τι θα κάνει και εύχομαι και πιστεύω να γίνει ένας σχεδιασμός σωστός φέτος, ο οποίος από ό,τι φάνηκε δεν έγινε πέρσι, ένας σχεδιασμός ο οποίος θα ξανακάνει τον ΠΑΟΚ μεγάλο. Να πούμε αυτό που έχουμε πει πολλές φορές, τέλος εποχής και μαζί με το τέλος της εποχής αυτής, τέλος και η κριτική και η μιζέρια που τόσο καιρό ακούω, ο προπονητής δεν μπορεί να συνεχίσει, δεν είναι ο ικανός άνθρωπος ο οποίος. Δεν φαίνεται να είναι ο κανός άνθρωπος ο οποίος να αναστήσει αυτό το ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ παρουσιάζει μια εικόνα, τι να πω τώρα, να μην γίνω και γραφικός, μια εικόνα έτσι νοφελική, μια εικόνα έτσι μιας ομάδος που σε καμιά περίπτωση, ένα πτώμα ποδοσφαιρικό, που σε καμιά περίπτωση δεν θυμίζει τον ΠΑΟΚ που είδαμε τα τελευταία 3-4 χρόνια. Ναι. Και δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος, γιατί ακούω διάφορα, όχι δεν θέλουν, όχι κάνουν σαμποτάζ, όχι προπονητής, όχι ξάδερφος του προπονητή, όχι μαμά του Βαρέλα. Όλα αυτά δεν σημαίνει τίποτα από όλα αυτά. Οι παίκτες, ο κορμός της ομάδας που είχαμε κάποιοι παίκτες, σπουδαίοι κατά τα άλλα παίκτες, τερμά συγχαρητήρια και για τους τίτλους που φέραν στην ομάδα μας, τελείωσαν. Δεν μπορούν άλλο. Τι τελείωσαν. Τέλειωσε η βενζίνη, τέλος. Τέλος η βενζίνη, φίλε, φαίνεται αυτό. Μάλιστα. Δεν είναι ότι δεν μπορεί να παίξει το Μαωρίσιο. Ξέρεις, αυτές τις ηλικίες τις μεγάλες, ο ένας χρόνος μετράει για δύο, για τρεις. Το ξέρεις καλύτερα από μένα, είσαι ποδοσφαιριστής, έχεις παίξει ποδόσφαιρο και επιπλέον όλοι βασανίζονται από κάποιους τραυματισμούς. Όλοι έχουν κουραστεί, η συνεχής προσπάθεια για την καταξίωση και τον πρωταθλητισμό φέρνει και μια ιδιαίτερη κόπωση. Δεν είναι σαν να είσαι σε μια μικρομεσαία ομάδα που παίζεις Κυριακή, άντε κερδίζεις, άντε χάνεις. Ναι. Πήραμε πέρσι το double identity, είναι κόπος, είναι μόχθος, είναι πίεση φοβερή και ψυχολογική και σωματική. Δεν μπορούν φαίνεται άλλο να συνεχίσουν τα παιδιά, δεν μπορούν, δεν το έχουν άλλο. Πρέπει που πάω να αλλάξει η ρόστερ. Δηλαδή ό,τι ήταν να προσφέρουν το πρόσφεραν, αυτό ήταν. Ναι, δεν μπορούν. Δεν μπορούν, ναι. Μπορούν τα παιδιά να βοηθήσουν μέχρι ένα σημείο. Μάλιστα. Αλλά αυτή τη στιγμή για να ξανακάνω τον ΠΑΟΚ, γιατί αυτοί τον πήγαν τον ΠΑΟΚ, έτσι μην το ξεχνάμε, αλλά για να τον κρατήσουν εκεί που είναι δεν μπορούν. Σιγά σιγά κατρακυλάμε και πέφτουμε και ήρθαμε στα επίπεδα τα προ-Λουτσέσκου. Όμως εμείς δεν επιθυμούμε αυτό. Εμείς θέλουμε έναν ΠΑΟΚ ευρωπαϊκής κλάσης και δεν είναι ο αυτός σκοπός μας να γίνουμε ένας ΠΑΟΚ που θα κερδίζει το Λεβαδιακό, τον Πανιόνι. Δεν υποτιμάω καμία ομάδα προς Θεού, ναι. Αλλά οπωσδήποτε ομάδες μικρότερης εμβέλειας. Και δεν θα αντέξουμε και πολύ καιρό, ναι, να παίζουμε με το Βόλο να έχει κατοχή 70% Βόλος και 30% εμείς. Ή να παίζουμε χθες με τα παιδάκια του Παναθηναϊκού και να βλέπουμε τα παιδάκια του Παναθηναϊκού να τρέχουν σε όλο το γήπεδο, να έχουν κατοχή αυτή και εμείς απλά να παρακολουθούμε. Μάλιστα. Αυτό ο ΠΑΟΚΣ που αγαπάει πραγματικά την ομάδα δεν μπορεί να το αντέξει και δεν μπορεί να το δεχτεί. Και αυτό γιατί το λέω. Γιατί ακούω κάποια πράγματα. Ότι ξέρεις να κρατήσουμε τους μικρούς, να βάλουμε τους μικρούς και να κάνουμε υπομονή. Ποια υπομονή? Αυτοί που το λένε αυτό, να είστε σίγουροι, οι πρώτοι που θα αρχίσουν να φωνάζουν στο γήπεδο και να βρίζουν και να πετάνε και πέτρες κτλ. Θα είναι αυτοί οι ίδιοι. Ο ΠΑΟΚ έχει ξεφύγει από αυτό το στάδιο. Ο ΠΑΟΚ είναι πρωταθλητής, είναι γεννημένος για να κάνει πρωταθλητισμό και ο κόσμος δεν μπορεί να περιμένει ούτε μέρα. Και γνωρίζοντας το βουνό το οικονομικό του κ. Σαββίδη, ο οποίος έχει και τη δύναμη και τη διάθεση, από ό,τι γνωρίζω, οικονομικό πρόβλημα, θα ενισχύσει την ομάδα οπουδήποτε. Θα κάνει αυτό που πρέπει, το εύχομαι δηλαδή, και το θέλω, ούτως ώστε να αλλάξει το ρόστερ με τέτοιο τρόπο, με τρόπο όμορφο, με τρόπο έτσι υγιής, με τρόπο εξονυχιστικό θα έλεγα, να έρθουν παίκτες καλοί και έτοιμοι να προσφέρουν στην ομάδα, για να ξαναμπούμε στη τροχιά του προσφυγισμού. Και σίγουρα, όχι μόνο του ποδοσφαιρισμού και της ευρωπαϊκής διάξησης. Και επιπλέον ακόμη, το κέρδος μας φέτος δεν ξέρω τι θα είναι, θα βγούμε, δεύτερο δεν θα βγούμε, αλλά έχουμε ένα κέρδος. Έχουμε 3-4 παιδιά που στη διάρκεια του πρωταθλήματος, για πρώτη φορά μετά από χρόνια, δείξαν ότι έχουν δυνατότητες πολλές.
δυνατότητες να πλαισιώσουν αυτή την αγαπημένη μας ομάδα, να μπουν και αυτοί μες στην ομάδα, αλλά με τρόπο όμορφο. Έτσι δεν μπορούν να μπουν όλοι μαζί. Και οι πιο άξιοι από αυτούς ενδεχομένως θα κάνουν μια πολύ μεγάλη καριέρα στον ΠΑΟ και ίσως και σε μεγαλύτερες ομάδες. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι, επειδή καθόμαστε και συζητάμε και λέμε τι φταίει ρε παιδιά που οι παίκτες αυτοί οι οποίοι πέρσι και πρόπερσι πήραν τα πρωταθλήματα, τα κύπελα κλπ. Φέτος είναι 70% κάτω σε σχέση με την περσινή, την προπέρσινη περίοδο. Είναι ο κορεσμός λόγω ηλικίας, είναι η κακή προπόνηση, είναι η μη ύπαρξη τακτικής, είναι η μη ύπαρξη βοηθειών μες στο γήπεδο, τι είναι? Νίκο μου, τα είπες όλα, τα συμπεριέλαβες, είναι όλα αυτά τα πράγματα που μπορούν όλα να μαζί κάνουν μια ομάδα. Μάλιστα. Αυτά τα πράγματα που μπορούν να κάνουν μια ομάδα να κατρακυλήσει τόσο χαμηλά όπως ο ΠΑΟ. Είναι παράδειγμα, ο κορεσμός είναι το μόνο που δεν πιστεύω. Ο παίκτης όταν μπαίνει μέσα στο γήπεδο, ξέρεις πολύ καλά ναι. ότι δεν σκέφτεται, τα δεν χρειάζεται μάλλον ούτε τα λεφτά, ούτε ναι, αυτά. Υπάρχει η ποδοσφαιρική αξιοπρέπεια που πιστεύω απόλυτα ότι την έχουν όλα τα παιδιά του ΠΑΟ. Υπάρχει έτσι η ιδιοσυγκρασία, υπάρχει το γαμό το ποδοσφαιρικό που ο καθένας θέλει να παίξει και να δείξει αυτό που μπορεί να κάνει. Ναι. Από εκεί και πέρα, οι λόγοι που συνετέλεσαν σε αυτό είναι πάρα πολλοί. Είναι οι συνεχείς παλινδρομήσεις και οι συνεχείς αλλαγές του σχήματος, του τρόπου παίξηματος από τον προπονητή. Ναι. Ο οποίος ήρθε φέτος, προσπάθησε να επιβάλλει μια τακτική που την κατάλαβε μόνο αυτός, κανένας άλλος, το 4-3-3, μας άλυσε με το 4-3-3, το οποίο το 4-3-3 δεν το παίξαμε ποτέ. Παίξαμε ό,τι θέλεις, αλλά και να πω και κάτι άλλο, αυτά εδώ τώρα είναι για τον κόσμο που λένε αυτοί. Δεν υπάρχει ούτε 4-3-3, ούτε 3-5-2, ούτε είναι τακτικές, πολύ ωραία, είναι ένα σχήμα το οποίο ξεκινάμε. 4-3-3. Και ο αντίπαλος, παράδειγμα, έχει έναν επιθετικό. Πώς θα παίξετε, τι θα τους κάνεις αυτή την άμυνα. Δηλαδή, αυτοαναιρούνται όλα αυτά μέσα στο γήπεδο. Και ο ΠΑΟΚ δεν επιτρέπεται να ασχολείται με τέτοια πράγματα. Από την άλλη πλευρά, λέμε για τον προπονητή, αλλά και θα μου πει εύλογα ένας τον αντίλογο. Καλά, ο προπονητής, εντάξει, οι παίκτες χρειάζονται τον προπονητή για να κερδίσουν τον Παναθηναϊκό αυτόν. Οι παίκτες χρειάζονται τον προπονητή για να κερδίσουν, παράδειγμα, τον Όφη, να κερδίσουν το Βόλο. Ο Όφη, μια ομάδα που πέρσι δηλαδή σώθηκε στο παραπέντε. Επίσης είναι ένα θέμα και αυτό. Ναι. Από εκεί και πέρα, όσο για την ηλικία τους, κάποιοι ποδοσφαιριστές είναι κουρασμένοι, ήρθαν σε ηλικίες οριακές, 32, 33, 34. Κάποιοι ποδοσφαιριστές οι οποίοι ήταν ζυγαριά στην ομάδα, θα έλεγα, ο Μαουρίσιο Βιερίνιο, με σοβαρούς πολύμινους τραυματισμούς. Και από εκεί και πέρα είχαμε ελλείψεις πολλές. Ο Πέλκας έχει να παίξει 5 μήνες. Είχαμε θέματα πάρα πολλά τέτοια. Πάρα πολλά θέματα. Μάλιστα. Τα οποία δεν μπορέσαμε να τα ξεπεράσουμε δυστυχώς. Επίσης έχουμε και τον πόλεμο των διαιτητών. Έχουμε την Αθήνα. Δεν το ξεχνάμε. Mm-hmm. Αυτό μην το παραβλέπουμε. Ναι. Βλέπεις αυτοί τι κάνουν. Δεν αφήνουν τίποτα να πει. Τίποτα, δεν πέφτει κάτω τίποτα. Τίποτα, απολύτως. Ναι, ναι. Βλέπεις τα πάντα. Δηλαδή οι άνθρωποι κυνηγάνε τα πάντα. Έκανε σήμερα μία ανάρτηση ο Γιώργος Σαββίδης. Μάλλον δύο αναρτήσεις. Στη δεύτερη εκ των αναρτήσεων στέλνει ένα μήνυμα, πιστεύω που νομίζω ότι θα το πάρετε και εσείς όλοι θα το λάβουμε, και λέει στο δεύτερο μήνυμά του ότι το πρώτο βήμα έγινε, ακολουθεί το δεύτερο σε λίγο, ακολουθεί σε λίγο το δεύτερο βήμα. Μιλάει για η πρώτη επανάσταση, λέει, είναι όταν αλλάζεις το μυαλό σου, είναι αυτή είναι η ατάκα, άρα μας στέλνει ένα μήνυμα ότι άλλαξε το μυαλό, και μετά λέει δεύτερο κόντρα ριλάνς ότι το πρώτο βήμα έγινε. Το δεύτερο βήμα είναι στο δρόμο. Έρχεται το δεύτερο βήμα. Εννοεί μάλλον τον προπονητή. Είναι τρόπος. Ο πρώτος είναι ο τεχνικός διευθυντής. Δεν ξέρω που αναφέρεται. Σίγουρα όμως, το ξαναλέω, είμαι σίγουρος γιατί ξέρω το πείσμα που έχει αυτή η οικογένεια. Ξέρω το πάθος που έχει για τη διάκριση. Και επίσης ξέρω και το πόσο δυνατή οικονομικά είναι. Δεν μπορεί ο ΠΑΟΚ να περιμένει ούτε να στηριχθεί ή να γίνει μια ομάδα να βγάζει μικρούς για να πουλάει. Αυτά όλα τζάμπα τα ακούω, τζάμπα συζητιούνται, τζάμπα λέγονται, δεν υπάρχουν, τα υπόσταση δεν έχουν καμία. Είναι εκφράσεις, απόψεις από κάποιους οι οποίες δεν ευστάθουν, δεν γίνεται. Μάλιστα. Ο ΠΑΟΚ έχει πάρει έναν δρόμο και πίσω δεν γυρνάει. Τώρα, ο Σαββίδης ναι. θα βάλει λεφτά, θα πάρει σπουδαίους παίκτες και ο ΠΑΟΚ θα ξαναγίνει γρήγορα, πολύ γρήγορα, μεγάλος και τρανός για να κυνηγάει αυτά που του αξίζουν, αυτά που πρέπει και αυτά που μπορεί. Μάλιστα. Κύριε Τσουρέλα, υπάρχει μια απόφαση για αλλαγή του προπονητή τερματοφυλάκων με πρόσληψη του κυρίου Γκαλίνοβιτς. Ναι, το άκουσα. Του παλιού τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού κλπ. Ο οποίος κύριος Γκαλίνοβιτς λένε ότι είναι πάρα πολύ καλός προπονητής τερματοφυλάκων. Έχει αγωνιστεί στον Παναθηναϊκό και καβάλα έχει ναι, πάει ένα διάστημα. Όλα. Είναι Περγαμενές, είναι σπουδαίες, ναι. ήταν άνθρωπος του ποδοσφαίρου και είναι ακόμη εξαιρετικός. Ναι. Σπάρτα Πράγας ήταν.
Μπράβο, έχει πράξη. Ψυχολογία ποδοσφαιριστή, μπορεί να καταλάβει, καλοδεχούμενος. Μάλιστα. Δεν ξέρω γιατί τώρα τι συνέβη με το προηγούμενο. Θεωρούν ότι ο Πασχαλάκης και ο Ζίβκοβιτς δεν έχουν, κυρίως ο Πασχαλάκης, δεν έχουν την απόδοση που θα έπρεπε να είχαν. Και μάλλον τα ρίχνουν και στον προπονητή τερματοφυλάκων. Εντάξει, τώρα τι να πω. Εμείς δεν μπορούμε να κρίνουμε, δεν ξέρω πώς δουλεύουν τα παιδιά όλη την ημέρα. Πάντως εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν πιστεύω ότι κανένας προπονητής από αυτούς που είναι στον ΠΑΟΚ όλους, ειδικά από τους γυμναστές κτλ., θα έκανε κάτι στραβό ή δεν θα έκανε καλά τη δουλειά του. Γιατί στον ΠΑΟΚ ξέρω ότι υπάρχει ένα σοβαρό κλίμα σε όλα τα κλιμάκια, έτσι, από το μεγαλύτερο προπονητή, από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο, και όλοι προσπαθούν και κάνουν τη δουλειά τους όσο μπορούν καλύτερα. Τέλος πάντων, είναι αποφάσεις που παίρνουν κάποιοι άνθρωποι εκεί που ρυθμίζουν τα δρόμενα της ομάδας. Καλώς ή κακώς πήραν τον κύριο Γκαλίνοβιτς, επρόσδεκτος, να έρθει να δουλέψει, να βοηθήσει κι αυτός τους τερματοφύλακες για να παρουσιάσουμε ένα σύνολο καλό. Τι να κάνουμε, έτσι έχει ζωή. Μάλιστα. Κάποιος φεύγει, κάποιος έρχεται, τα ξέρεις πολύ καλά. Κανένας δεν είναι μόνιμος ποτέ στις ομάδες στον ποδοσφαιρό. Τώρα, μια τελευταία ερώτηση. Πιστεύετε ότι με την αλλαγή προπονητή θα αλλάξουν και τα πάντα προς το καλύτερο για τον ΠΑΟΚ? Ναι, το πιστεύω απόλυτα αυτό. Μάλιστα. Δεν ξέρω ποιος θα είναι ο προπονητής, αλλά πιστεύω ότι με την αλλαγή του προπονητή, πιθανόν και με την αλλαγή κάποιων ποδοσφαιριστών. Γιατί με τον ερχομό μάλλον κάποιων ποδοσφαιριστών. Σου είπα την άποψή μου. Ναι. Δεν θεωρώ ότι είναι μόνο 100% αυτοί ο προπονητής γι' αυτό και οι παίκτες αυτοί δεν μπορούν πλέον. Κουράστηκαν τα παιδιά. Μάλιστα. Κάποιοι από αυτούς δεν μπορούν. Αλλά και οι αντικαταστάτες που είχαμε δεν μας βγαίνουν. Δεν το βλέπουμε στο γήπεδο. Οι δυνατότητες και αυτών είναι περιορισμένες. Θέλουμε 3-4 παίκτες εντεκαδάτους, αλλά και σταρ. Παίκτες καλούς. Παίκτες με προσωπικότητα. Παίκτες που θα μπορούν ανά πάσα ώρα και στιγμή ο καθένας μόνος του να γυρίσει το παιχνίδι, να πάρει την μπάλα, να δημιουργήσει καταστάσεις. Παίκτες οι οποίοι θα είναι καλοί, θα είναι ολοκληρωμένοι ποδοσφαιριστές. Ναι. Κύριε Τσουρέλα, και κάτι τελευταίο, επειδή μιλάμε για αλλαγή προπονητή, κατά την εκτίμησή σας θα μπορούσε να είναι πρώτος προπονητής στον ΠΑΟΚ ο Παύλο Γκαρσία? Βεβαίως και θα μπορούσε. Γιατί όχι? Τι έχουν οι προπονητές? Κέρατα, ο Παύλο Γκαρσία είναι ένας άνθρωπος που υπηρέτησε τον ΠΑΟΚ αρκετά χρόνια, ξέρει πρόσωπα και πράγματα, γνωρίζει καταστάσεις, ικανότατος ποδοσφαιριστής, για την αξία του δεν το συζητάμε, και από εκεί και πέρα ο άνθρωπος. Και στην ΚΑΠΑ 19 που δουλεύει, παρουσιάζει έργο. Νομίζω ότι και αυτός είναι ένας πάρα πολύ σοβαρός υποψήφιος για να αναλάβει την τεχνική ηγεσία του ΠΑΟΚ. Μάλιστα. Σοβαρό παιδί. Τι να πω. Μακάρι. Μακάρι. Όποιος έρθει να δείξει τις ικανότητες του, να δείξει τις εργαμενές του. Και σας είπα, εγώ βλέπω μαύρο άσπρο ΠΑΟΚ. Δεν βλέπω τα ονόματα και μ' αρέσει να βλέπω η ομάδα μου να προοδεύει και να ανεβεί εκεί ψηλά που της αξίζει. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Απόστολο Τσουρέλα για την κουβέντα που κάναμε. Την καλησπέρα μας. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλησπέρα. Γεια σας. Focus 103,6.